Έλατε να μαζεύομαστε σιγά σιγά γιατί έχουμε πάρα πολλά πράγματα που πρέπει να σχολιάσουμε για όλα όσα συμβαίνουν στο αγαπημένο μας Survivor. Συνεχίζετε να κάνετε like, να κάνετε subscribe, να γράφετε σχολιάσεις. Εγώ τα διαβάζω όλα. Προσπαθώ να απαντώ στα περισσότερα, είτε θετικά είτε αρνητικά. Εγώ είμαι εδώ για να σας απαντάω σε όσα περισσότερα μπορώ. Έχουν γίνει πάρα πολλά. Δεν θέλω να χάσω χρόνο και πάμε να ξεκινήσουμε. Πραγματικά στο χθεσινό επεισόδιο είδα κάτι που δεν περίμενα ότι θα έβλεπα να συμβαίνει από τις συγκεκριμένες παίκτριες. Αναφέρομαι στην Ασημίνα Χατζιανδρέου και στη Μαρία Αντωνά, οι οποίες είχαν ένα πάρα πολύ έτσι γλυκό διάλογο, εντελώς τυχαίο, στη μέση της ζούγκλας, μπροστά σε μια κάμερα και ξεκίνησαν να φύγουν τα προσωπικά του Φάνη και της Χρύσας. Γενικότερα έχει ξεκινήσει ένα μεγάλο γαϊτανάκι, μια παραφιλολογία για το αν η Χρύσα με το Φάνη είναι μαζί ή αν έχουν κάνει κάτι. Να υπενθυμίσουμε ότι η Χρύσα έχει αγόρι έξω. Το κρατάμε αυτό στην άκρη. Η ζωή είχε αφήσει κάποιες υπόνοιες στην ατμόσφαιρα, κάποιος άλλος παίκτης δεν έχει επιβεβαιώσει κάτι. Από τη στιγμή που λοιπόν μπήκαν οι νέοι παίκτες στο παιχνίδι, είδαμε να φουντώνει αυτή η παραφιλολογία με αποκορύφωμα το χθεσινό επεισόδιο, όπου η Ασημίνα είπε ότι είχε τρελαθεί ο Φάνης όταν πήγε να φύγει η Χρύσα, ότι τα μάτια του έγιναν έτσι, ότι τι κάνει νιάου νιάου, όλοι το έχουμε καταλάβει. Με τη σειρά της η Μαρία Αντωνά είπε ότι εγώ αν είχα τον σύντροφό μου εδώ μέσα θα νιώθω πιο δυνατή, μήπως δεν είναι κάτι φιλικό, όπως ήταν με μένα και τον Γκάνο. Και όλο αυτό πραγματοποιήθηκε μπροστά σε μια κάμερα. Πραγματικά, από την Ασημίνα δεν μπορώ να το δεχτώ. Είναι η τρίτη φορά της στο παιχνίδι, ξέρει πάρα πολύ καλά τι σχολιάζεται έντονα σε ένα παιχνίδι και τι δεν σχολιάζεται, πώς στείνει σε ένα reality μπροστά σε μια κάμερα. Να θυμίσουμε ότι και το 2022 η Ασημίνα ήταν αυτή που είχε αφήσει υπόνοιες για τη Σοφιάνα και τον Άρη στο παιχνίδι. Και να θυμίσουμε ότι η Σοφιάνα και η Ασημίνα ήταν υποτίθεται κοντά και φίλες στο παιχνίδι. Όλο αυτό που αφήνω στην ατμόσφαιρα να εννοηθεί και τα λοιπά, το βρίσκω πάρα πολύ φτηνό. Δεν ξέρω πραγματικά τι εξυπηρετεί, για ποιο λόγο το έκαναν και το ξεκίνησε αυτό η Ασημίνα και το συνέχισε η Μαρία Αντωνά. Τώρα για τη Μαρία Αντωνά τι να πούμε? Ότι ήταν μια γυναίκα η οποία πραγματικά είχε περάσει μια πάρα πολύ δύσκολη περίοδο όταν είχαν βγει και είχαν πει ότι ο Άρης κάτι κάνει με τη Σοφιάνα, το οποίο δεν είναι αλήθεια, δεν έχει αποδειχθεί ποτέ. Κανείς δεν το έχει πει πέρα από τον Κωνσταντίνο Εμμανουήλ και λίγο γύρω-γύρω. Δηλαδή, δύο άνθρωποι οι οποίοι είναι κοντά, σημαίνει απαραίτητα ότι έχουν κάτι ερωτικό? Αρχικά και ερωτικό να είχαν, αναφέρομαι στη Χρύσα και τον Φάνη, είναι δικαίωμά τους. Είναι δικαίωμα της Χρύσας, η οποία έχει αγόρι έξω, για το πώς δεν θα χειριστεί την εικόνα της. Γιατί όμως να πρέπει να βάλεις την Χρύσα σε αυτή τη διαδικασία να πρέπει να απολογηθεί όταν βγει από το παιχνίδι για κάτι που ουσιαστικά εμείς δεν έχουμε δει ποτέ. Δεν έχουμε δει ποτέ στην κάμερα. Ποτέ να έχει γίνει κάτι. Είναι δύο άνθρωποι που είναι κοντά. Είναι και με άλλα άτομα κοντά η Χρύσα. Και ο Φάνης είναι κοντά με άλλα άτομα. Τι σημαίνει? Ότι υπάρχει κάτι ερωτικό. Εγώ προσωπικά δεν περίμενα από τη Μαρία Αντωνά, η οποία έχει ζήσει αυτή την περίοδο της ζωής της, η οποία ήταν πάρα πολύ σκληρή, γιατί το ένα ψέμα διαδεχόταν τα άλλα, να κάνει το ίδιο ακριβώς. Να βγει δηλαδή σε μια κάμερα και να αφήσει υπόνοιες για μια άλλη γυναίκα η οποία είναι σε σχέση. Δεν μου άρεσε καθόλου και νομίζω ότι αν συνεχιστεί όλο αυτό και φτάσει στα αυτιά της Χρύσας, θα πρέπει να απολογηθούν και η μία και οι άλλοι για αυτό που έχουν κάνει. Και έχω την εντύπωση, είναι μια πληροφορία που δεν ξέρω αν ισχύει, ότι το αγόρι της Χρύσας θα προχωρήσει σε κάποιες διαδικασίες. Το αφήνω αυτό εδώ και το κλείνω, γιατί είναι ένας άνθρωπος ο οποίος δεν θέλει να σχολιάζει τα προσωπικά του στην τηλεόραση, δεν είναι γνωρίσιμο πρόσωπο και το αφήνω εδώ. Πραγματικά σκέφτομαι, η Δώρα τι πρόβλημα έχει τόσο πια μεγάλο με τον Γιάννη? Δεν είναι η πρώτη φορά που η Δώρα βγαίνει σε μια κάμερα και ξεκινάει να επιτίθεται στον Γιάννη Περπατάρη. Όμως, το να χρησιμοποιείς κάποιες εκφράσεις είναι πάρα πολύ κακό. Δεν τον συμπαθείς, δεκτό. Δεν το θεωρείς καλό αγωνιστικά, δεκτό. Θεωρείς ότι είναι τεμπέλης, δεκτό. Το να τσουβαλιάζεις και να λες ότι ένας άνδρας είναι μισογίνης είναι μια πάρα πολύ σκληρή κατηγορία. Ειδικά όταν βρίσκεσαι σε ένα παιχνίδι και αυτό το βλέπει όλη η Ελλάδα. Δηλαδή, θέλω πραγματικά να ρωτηθούν και τα άλλα κορίτσια της ομάδας, όλα ένα-ένα, να μάθουμε αν όντως είναι μισογίνης ο Γιάννης και τι είναι αυτό που τον κάνει μισογίνη. Θεωρώ ότι υπάρχει μια αιμονή εδώ με τη Δώρα, εκτός, βάζω αστερίσκο εδώ πάνω, να το, αν έχουν γίνει πράγματα εκτός κάμερας, το οποίο εμείς δεν τα έχουμε δει ποτέ και πραγματικά είναι κάτι τόσο πια σημαντικό και σοβαρό.
το οποίο έχει κάνει την Δώρα συνεχώς να τα βάζει με τον Γιάννη. Και ο Γιάννης έχει κάνει μαζί της κάποια Q εναντίον της, αλλά δεν έχει αφήσει τόσο σκληρές κατηγορίες. Το να λες μισογίνη έναν άνδρα, νομίζω ότι είναι πάρα πολύ βαρύ και τσουβαλιάζει κιόλας και εμείς δεν έχουμε καταλάβει. Δηλαδή, θες να μας κάνεις μια καταστροφή χαρακτήρα μπροστά στην τηλεόραση, στην κάμερα, για να τον ρίξεις στα μάτια μας. Πώς θα αναδειχθεί ο νικητής του Survivor 2024. Θα σας πω ότι ο Ατζούν βρέθηκε καλεσμένος σε μια εκπομπή στην τουρκική τηλεόραση και αποκάλυψε ότι ο νικητής του Survivor θα βγει με αγωνίσματα. Το είχαμε πει παλαιότερα σε κάποιο άλλο επεισόδιο εδώ στο κανάλι μας. Αυτή τη φορά λοιπόν επιβεβαιώθηκε. Θα δούμε πώς ακριβώς θα το φτιάξουν. Εγώ πιστεύω ότι θα κάνουν κάποια αγωνίσματα στον Άγιο Δομήνικο και θα μείνει ένα τελικό αγώνισμα συνδυαστικό, το οποίο θα δούμε live στην ημέρα του τελικού. Νομίζω θα γίνει χαμός και θα φτάσει η αγωνία στα ύψη. Γράψτε μου στα σχόλια ποιοι παίκτες πιστεύετε θα φτάσουν σε αυτή την τελική μονομαχία, σε αυτή την τελική αναμέτρηση. Ποιους θέλετε να δείτε. Σας αφήνω με ένα πολύ γλυκό φιλί. Συνεχίζετε να είστε εδώ, να κάνετε like, να κάνετε subscribe, να γράφετε τα σχόλιά σας. Θέλω να είμαστε ευγενικοί γενικότερα, να μην μειώνουμε ανθρώπους, ο καθένας έχει την άποψή του. Αυτό είναι πολύ σημαντικό, το θέμα είναι να την εκφράζουμε με πολύ ωραίο τρόπο. Πολλά φιλιά σε όλους.